Πες μου που είσαι τώρα και τι κάνεις. Τέλος. Σε κατάλαβα από τη φωνή. Για πες τι κάνει ο οργανωτής. Τώρα άμα το δείξει τον πελάτη έτσι όπως μίλησε πριν. Έλα, μίλα σοβαρά, μίλα Ο σοβαρά. οργανωτής. Ο οργανωτής του εγκεφαλάκι. Πρώτο οργανωτής. Μειώνει την κατανάλωση. Εδώ, εκεί. Πετυχαίνει καλύτερη καύση και κατεβάζει τις τροπές πιο χαμηλά και μπορούμε να δουλέψουμε με μια ταχύτητα πάνω. Ο οργανωτής δεν κάνει θαύματα από μόνος του, πρέπει να το οδηγήσει ανάλογα ο πελάτης στο αμάξι. Δηλαδή, εφόσον σου δίνει τη δυνατότητα να αλλάξει πιο γρήγορα ταχύτητα, αλλάζει πιο γρήγορα και είσαι άρχοντας. Αυτό. Και η τιμή αυτού είναι. Για πολλή οικονομία είναι γύρω στα 3 εκατοστάρια. Για λίγο οικονομία είναι γύρω στα 150 ευρώ. Ανάλογα με τα αμάξι, τα κουμπώματα κτλ. Για περισσότερες πληροφορίες 23410 22099. Εσωτερικό το 4. Παρακάτω, επόμενη ερώτηση. Τα εγκεφαλάκια. Εγκεφαλάκια. Πράσινο και κόκκινο. Αύξηση υποδύναμης τροπής, μείωση κατανάλωσης. Το μπέκ δεν ψεκάζει περισσότερο καύσιμο, άρα δεν έχουμε αύξηση στην κατανάλωση. Εφόσον έχουμε περισσότερη ροπή από ό,τι πριν, πατάμε λιγότερο τον γκάζι για να πετύχουμε αυτό που πετυχαίνουμε πριν με περισσότερο γκάζι. Άρα, κατευθείαν έχουμε μείωση στην κατανάλωση. Για περισσότερες επεξηγήσεις, 6976, 869, 833. Μην περίζετε τον Ηλία, πάρτε εμένα. Ό,τι απορία έχετε.